Στη τεχνία ισότητα είναι και μέλος του Συμβουλίου και εκπρόσωπος τύπου. Το λέω αυτό γιατί δεν είναι απλά ένας αστυνομικός, είναι συντεχνιακός. Η ώρα της κρίσης τι είναι? Η ώρα της κρίσης, 8 του Νιόβρη, αν δεν κάνω λάθος, να μας τα πει ο ίδιος, αρχίζει η πειθαρχική διαδικασία σε βάρος του. Γιατί για δηλώσεις που έχει κάνει σε διάφορα κανάλια σε σχέση πάντα με το έργο της αστυνομίας. Καλή σας μέρα, κύριε Λοϊζίδη. Καλημέρα. Τρόμαξα λίγο από τον πρόλογο σας, κύριε Δημητρό. Νιώθετε αγωνία? Όχι, νιώθω καμιά αγωνία. Δεν νιώθετε αγωνία? Όχι, δεν νιώθω αγωνία. Σιγουριά νιώθετε? Κοιτάξτε, σας πω, το ότι... Θα πείτε όλα σήμερα εδώ. Μπορεί να είναι και τελευταία φορά δηλαδή, αλλά δεν πειράζει. Να ξαναμαρτυρήσετε. Θα μαρτυρήσουμε ξανά. Πρώτα απ' όλα να πω ότι αυτό που έκανα τόσο καιρό ήταν αυτό που λένε σήμερα και κάνουν παραδοχή σήμερα και τα επίσημα χείλη, ότι χρειαζόταν αναδιάρθρωση και αναδιαργάνωση η αστυνομία. Ναι. Αυτό είναι ένας συνδικαλιστής όταν το λέει, δεν θεωρώ ότι είναι ούτε καταπιεστική συμπεριφορά προς ανωτέρους, διότι αυτό μας κατηγορούν, ούτε ανάρμοστη συμπεριφορά. Από εκεί και πέρα, με πολύ ενδιαφέρον, με πάρα πολύ ενδιαφέρον, αναμένω και εγώ να ξεκινήσει αυτή η διαδικασία, γιατί θα ακουστούν πολλά, θα ακουστούν πάρα πολλά. Και αυτό που με τρομάζει είναι το εξής. Όταν μιλούσαμε για συνδικαλισμό στην αστυνομία, έτυχε ένας ισοβήτης, ο οποίος ήταν μέσα για φόνους, να βγει από δικαστήρια σε επαρχία και να πει ότι όλη η ηγεσία της αστυνομίας τότε ήταν διεφθαρμένη. Δεν έβγαινε κανένας από το αρχηγείο αστυνομίας να απαντήσει. Βγήκε η συντεχνία μου μπροστά, απάντησε σε ισοβήτες, απάντησε σε όλους αυτούς που κατηγορούσαν την ηγεσία και καταλήξαμε στο τέλος της ημέρας να έχουμε εμείς ανάρμοστη συμπεριφορά, εμάς να κατηγορούν, ενώ θα έπρεπε να νοιάζονται όχι μόνο για τα προβλήματα και αυτά που έπρεπε να γίνουν, αλλά και για αυτά που έπρεπε να βγαίνουν προς τα έξω ως ασπίδα, ασπίδα επαναλαμβάνω, μπροστά από τον απλό αστυνομικό που τόσα χρόνια έχει πάει στον πάτο και εξαιτίας αυτού του γεγονότος η αστυνομία βρίσκεται σήμερα εκεί που βρίσκεται και προσπαθεί να επαναφέρει και να διοργανωθεί. Όλα αυτά όμως θα λεχθούν εκεί που πρέπει να λεχθούν. Αυτό που... Μισό λεπτάκι τώρα. Εσύ έχεις ένα άλοθη τώρα, σου ήρθε έτσι σαν μάνα εξ ουρανού. Σε κατηγορούν ότι έχεις πει ότι χρειάζεται αστυνομία, το είπες πολλές φορές, αναδιοργάνωση, αναδιάρθρωση, εξυγχρονισμό. Γι' αυτά σε κατηγορούν. Και έρχεται τώρα ο νέος αρχηγός της αστυνομίας και λέει τα ίδια. Και επιβεβαιώνεται από τα πιο επίσημα χείλη. Άρα πώς θα πάει στο δικαστήριο τώρα εκεί, στο πειθαρχικό σου εκεί, πώς θα σε κατηγορήσουν ο νέος αρχηγός, γιατί αυτά ήταν επί της προηγούμενης διοίκησης. Ο νέος αρχηγός λέει αυτά που λες και εσύ, που έλεγες τότε, για τα οποία σε κατηγορούν. Και το πιο σημαντικό είναι. Πιο σημαντικό, κύριε Δημητρόπουλε, είναι ότι δεν πρόκειται ποτέ να σταματήσει ο συνδικαλισμός. Δηλαδή, ακόμη και να απολυθώ αύριο το πρωί. Ο συνδικαλισμός στην αστυνομία θα δυναμώσει. Θα γίνει ακόμη πιο δυνατός και όχι μόνο στην αστυνομία. Ναι. Και το λέω, θα γίνει και σε πολλούς άλλους τομείς, γιατί πλέον αυτή η συντεχνία που ονομάζεται ισότητα είναι αυτή που βγάζει τα πραγματικά προβλήματα και είναι αυτή που βρίσκει τις λύσεις. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά στο φάσμα μιας αναδιοργάνωσης της αστυνομίας μετά από 60 χρόνια, η οποία να κάνουμε παραδοχή ότι επηρεάζει το κράτος. Το κράτος επηρεάστηκε στη διαφθορά, σε διάφορα άλλα συμβάντα τα οποία γίνονται καθημερινά, επηρεάστηκε από αυτή την κατάπτωση της αστυνομίας. Και αυτό είναι καλό να το κάνουμε παραδοχή. Γιατί το α και το ω σε έναν κράτος είναι η ασφάλεια, η υγεία και η παιδεία. Και όλα αυτά τα οποία λέγαμε τόσα χρόνια έρχονται τώρα και όλοι το κάνουν ομολογία ότι είχαμε δίκαιο, ότι ξέραμε τι λέγαμε, ότι αυτά που λέγαμε ήταν με έγγραφα, με ντοκουμέντα. Αλλά επαναλαμβάνω, ο καθένας παίρνει αποφάσεις του, εμείς είμαστε έτοιμοι, θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Επαναλαμβάνω αυτές οι ακροάσεις, θα ζητήσουμε να είναι ανοιχτές. Ο κόσμος πρέπει να μάθει ακόμη περισσότερα πράγματα τα οποία έχουν μείνει κρυφά και το λέω. Ναι. Και πάρα πολύ, εν τω μεταξύ να πούμε και του κόσμου, κύριε Δημητρόπουλε, που μπορεί να μην το ξέρετε, υπάρχει και έρευνα της αρχής διαφθοράς για αυτά τα θέματα. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι, αγαπητέ μου Νικό, έχει κλειδώσει 8 Νοεμβρίου. Ναι, έχουν παραδώσει κλίση 25 του Οκτώβρη, ότι 8 του Νοεμβρίου είναι η πρώτη ακρόαση. Και να πούμε ότι θα είναι συνολικά 9 πρόσωπα, μάρτυρες,
είναι 7 στελέχη αστυνομίας και 2 δημοσιογράφοι, εγώ υποφαινόμενος και η Κατερίνα Χαραλάμπους. Οι πιο δυνατοί μάρτυρες. Εμείς τι να πούμε δηλαδή τώρα? Δεν ξέρω, δεν μας κάλεσα. Κύριε Δημητρόπουλε, δεν μας είπαν τι να πούμε. Προφανώς να πείτε αυτά που ελέγχθηκα στην εκπομπή σας. Δεν μας είπαν τι να πούμε. Να σας πούν, αλλά ξέρετε ποιο είναι το πιο σημαντικό? Και πιο σημαντικό, ξέρετε ποιο είναι? Ότι απουσιάζουν οι κυριότεροι μάρτυρες κατηγορίας. Και απουσιάζουν, θα δείτε. Ποιοι ήταν επικεφαλής του αστυνομικού σώματος? Είτε σαν φυσικοί ηγέτες, ποιοι ήταν πολιτικοί προϊστάμενοι όταν γίνονταν αυτά? Αυτό που απουσιάζει θα φανεί, και να ξέρετε ότι θα λεχθούν πάρα πολλά, γιατί επιτέλους σε αυτόν τον τόπο έχουμε μάθει ένα πράγμα. Να απειλούμε, να κόβουμε κεφάλια, να φημώνουμε και νομίζουμε ότι όλα είναι περασμένα, ξεχασμένα. Ναι. Όχι, δεν είναι έτσι. Κάποιοι θα έρθουν πρώτων ευθυνών τους, κύριε Δημητρόπουλε. Θα τους καλέσετε εσείς. Βεβαίως θα έρθει η ώρα και θα ακουστούν πολλά και θα έρθουν κάποιοι εκεί για να αντιμετωπίσουν αυτές τις ευθύνες και τις αρμοδιότητες τις οποίες τόσα χρόνια τις πέτασαν στους υπόλοιπους και έφεραμε σήμερα τα σώματα ασφαλείας, όσον και επιπλέουμε με τα προβλήματα τα πολλά, να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις σήμερα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Στην αρχή έλεγα ότι ναι, μεν είσαι εκπρόσωπος, είσαι πρόεδρος του κλάδου αστυνομικού σώματος, αλλά είσαι και μέλος της τεχνίας, δεν είσαι του Προεδρείου, της Γραμματείας. Είμαι αντιπρόεδρος και εκπρόσωπος τύπου. Μάλιστα. Άρα πάει λίγο, μεγαλώνει το πρόβλημα για αυτούς, διότι μιλάμε για δίωξη συνδικαλιστή πλέον και όχι αστυνομικού. Φεύγει από το στενό πλαίσιο του αστυνομικού. Να ρωτήσω, πρακτικά πώς γίνεται η διαδικασία και πού γίνεται η διαδικασία στην αστυνομία? Η διαδικασία γίνεται σε ένα κτίριο της αστυνομίας, στο οποίο δεν ξέρω αν θα μπορέσει τελικά εκεί να συνεχιστεί η διαδικασία, γιατί εμείς θα ζητήσουμε με τους 4 δικηγόρους, τους οποίους θα με υπερασπιστούν, ανοιχτή διαδικασία για να το παρακολουθά ο κόσμος. Θα δούμε πώς θα γίνει, θα βγάλουμε ανακοινώσεις, θα ενημερώσουμε. Έχει δηλαδή η διαδικασία, είναι 3, 4, 5 δικαστές? Είναι 3 δικαστές. Ο ένας είναι ανώτερος αξιωματικός της αστυνομίας και οι άλλοι 2 είναι της νομικής υπηρεσίας. Μάλιστα. Οι άλλοι 2 εκπρόσωποι τώρα είναι κανονισμοί αυτοί, πώς από πού και ως πού 2 της νομικής υπηρεσίας έχουμε αποφασίσει να δικάζουν αστυνομικούς. Αυτό είναι άλλο Παπαευαγγέλιο. Από εκεί και πέρα, κύριε Δημητρόπουλε, εμείς είμαστε έτοιμοι, επαναλαμβάνω, να κατεβούμε κάτω να δικαστούμε και ο καθένας θα αναλάβει τις ευθύνες των πράξεών του. Σε αυτόν τον τόπο, όποιος δεν αναλάβει τις ευθύνες, αφήσαμε την κοινωνία να κατρακυλήσει και σήμερα θεωρούν ότι με το να διώξουν ένα συνδικαλιστή, θεωρούν ότι θα αδυνατήσουν τον συνδικαλισμό. Θα τον αδυνατήσουν τον συνδικαλισμό σε θέμα φήμωσης. Αλλά σε θέμα ουσίας και θέσεων θα ενδυναμωθεί ο συνδικαλισμός. Και ο συνδικαλισμός, κύριε Δημητρόπουλε, είναι το Α και το Ω της φωνής των εργαζομένων σε οποιοδήποτε τμήμα κι αν είναι. Σε όλους τους κλάδους, σε όλη τη ζωή των εργαζομένων. Βέβαια, εγώ σου είπα και από την αρχή ότι θεωρώ ότι από τη στιγμή που το κατηγορητήριο εστιάζει στην αυτά που έλεγες, που η ουσία είναι αναδιάρθρωση, εξχρονισμός και τα λοιπά του σώματος, και έρχεται τώρα ο αρχηγός ο νέος και λέει τα ίδια, δεν ξέρω πώς θα γίνει. Είναι η πρώτη από τις 4 πειθαρχικές. Είσαι κι άλλες? Για τα συγκεκριμένα θέματα έχουν ανοίξει για περίπου 30 εκπομπές της τηλεόρασης 4 διαφορετικές πειθαρχικές. Αυτή είναι η πρώτη. Δηλαδή έχουμε πάρει σβάρνα όλους τους δημοσιογράφους, παίρνουμε το τι έλεγαμε εμείς στις εκπομπές για να έρχονταν μετά να ανοίγουν πειθαρχικές. Και αυτή είναι η πρώτη. Αυτό το πράγμα, αυτό το ρεζίλεμμα, διότι περί ρεζιλέμματος πρόκειται, ή αν νομίζουν ότι η πίεση την οποία δέχομαι, νομίζουν ότι, ξέρετε, θα φημωθεί ή θα σταματήσει. Το καλό της αστυνομίας, των αστυνομικών και του τόπου, κύριε Δημητρόπουλε. Τα υπόλοιπα άλλα είναι λόγια για κατανάλωση. Εκεί θα πάμε και θα ακουστούν πολλά και ενδιαφέροντα και ελπίζω, κύριε Δημητρόπουλε, κάποιοι που θα ακούσουν και θα δουν πράγματα να μην θεωρήσουν ότι γίνονται για εκδικητικούς λόγους. Αυτή τη στιγμή μπορεί να χάσω τη δουλειά μου. Ωραία. Άρα είμαι υποχρεωμένος εκθέσεως να βγάλουμε όλα τα όπλα από τη φαρέτρα. Και θα πούμε τα πάντα. Είσαι έτοιμος για μάχη δηλαδή? Κύριε Δημητρόπουλε, αυτή τη στιγμή έχω την υπόλοιψη μου, όχι μόνο εμένα, της συντεχνίας μου, της οικογένειας μου και του υποφαινόμενου. Εάν θεωρούν κάποιοι ότι στην Κυπριακή Δημοκρατία το 2024
Θα φημώνουμε έτσι απλά κόσμο, δεν θα φημώσουμε κόσμο. Κάτσε, έβαλες μόνο λίγους και εμείς σε στηρίζουμε. Έτσι εννοείται αυτό. Όχι, δεν είπα το αντίθετο. Σε αυτό που γίνεται, θεωρούμε ότι είναι άδικο, αν μη τι άλλο. Όχι, δεν είπα το αντίθετο. Απλά δεν ξέρω, είναι παράνομο, αλλά είναι άδικο. Τι προσπάθησαν επιπλέον να κάνουν, να φέρουν και δημοσιογράφους στη θέση τη δύσκολη να έρχονται να καταθέσουν σε μια περίπτωση που η δημοσιογραφία τι κάνει, προσπαθεί να δείξει του κόσμου την πραγματική εικόνα. Δηλαδή, ερχόμαστε εμέσως πλην σαφώς να βάλουμε και πίεση στους δημοσιογράφους. Όταν σας λέω, χέρι και μας και σε πάνω από πάνω 25 εκπομπές πήγαινα στους δημοσιογράφους να πάρουν καταθέσεις. Ναι. Είμαστε σοβαροί. Το 2024 στην Κύπρο. Μάλιστα. Θα δείξει το πράγμα. Βεβαίως και θα δείξει. Λοιπόν, Νίκο μου, εγώ καλή επιτυχία εύχομαι. Θα τα πούμε ξανά. Ευχαριστώ. Βέβαια μέχρι τότε. Καλή συνέχεια. Πάμε φίλες και φίλοι τώρα σε ένα ρεπορτάζ να δούμε αυτή την ιστορία.